Ξανθίπη διανύουμε την Μεγάλη Εβδομάδα, η οποία έχει πολλές πλούσιες παραδόσεις και ειδικά εδώ στο νησί μας. Θα θέλαμε έτσι να μας πεις μερικές από τα έθιμα, τα πατροπαράδοτα που έχει το οίκος μας. Τα ήθη και τα έθιμα του Πάσχα ξεκινούν από την Καθαρά Δευτέρα, όπου γίνεται η εξόρμηση και πετούνται οι χαρτοατοί. Επίσης, οι γυναίκες ζυμώνουν τη μακριά Σαρακοστή με 6 ποδαράκια τις 6 εβδομάδες, 6-7-42 το 40 ημέρο. Την Τρίτη Κυριακή των νηστειών έχουμε τη Σαρακοστή στην Σταυροπροσκύνηση, όπου γίνεται το έθιμο των φουντών. Τυλίγουν φούντες οι κυρίες μέσα στις αυλές των εκκλησιών από βραδύ του Σαββάτου και το πρωί της Κυριακής μετά την εκκλησία τις μοιράζουν οι ιερείς. Είναι οι φούντες που λένε. Το Σάββατο του Λαζάρου. Τώρα τα παιδιά λένε τα κάλαντα του Λαζάρου και τους δίνουν αυγά για να τα βάψουν και γλυκά και κουλουράκια κλπ. Επίσης οι σύλλογοι όπως το Λύκειο Ελληνίδων κάνουν την αναπαράσταση της έγερσης του Λαζάρου. Επίσης ακόμα οι κυρίες φτιάχνουν ομοιώματα τα γνωστά μας λαζαράκια γεμιστά με σταφίδες και με σουσάμι, τα οποία είναι νηστίσιμα, δεν έχουν λάδι. Πάμε στην Κυριακή των Βαΐων. Κυριακή των Βαΐων όλοι οι ιερείς, οι οικογένειές τους πλέκουν τα βάγια, τα οποία τα μοιράζουν την Κυριακή των Βαΐων, όπως και μερικοί πιστοί, περίτεχνους σταυρούς, διάφορα σχήματα, τα γνωρίζετε νομίζω προηγούμενο ρεπορτάζ, και τα μοιράζουν μετά την εκκλησία την Κυριακή των Βαΐων, συμβολίζοντας την είσοδο του Χριστού στα Ιεροσόλυμα με τα βαΐων και κλάδων. Τους βάγινους σταυρούς τους φτιάχνουν στα παπαδόσπιτα, κυρίως και κάποιοι πιστοί. Επίσης τρώμε ψάρι, δεν υπάρχει νηστεία του ψαριού, γι' αυτό λένε και βάγια βάγια των βαγιών, τρώνε ψάρι και κολλιό και την άλλη Κυριακή τρώνε το ψητό αρνί. Τώρα, έχουμε την Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα πάρα πολλά ήθη και έθιμα. Είναι η νηστεία, το έθιμο που φοράνε μαύρα, όπως εγώ. Μερικές κυρίες κρατάνε το έθιμο να πενθούν τον Χριστό, να φοράνε μαύρα για 7 ημέρες, το οποίο επαναλαμβάνουν να θέλουν και τον 15 Αύγουστο για να πενθήσουν την κοίμηση της Παναγίας. Φοράμε δε κόκκινα και λευκά, τη λαμπρή που είναι το χρώμα της χαράς και της Ανάστασης. Έτσι λοιπόν ξεκινάμε με μια αυστηρή νηστεία. Μεγάλη Δευτέρα, Μεγάλη Τρίτη και Μεγάλη Τετάρτη, οι νοικοκυρές φτιάχνουν τα κουλουράκια τους, τα λαμπροκούλουρα ή τις λαμπρόπιτες, πίτες της λαμπρής, και επίσης την αυγούλα του γαμπρού. Η αυγούλα είναι μια μεγάλη όπως το τσουρέκι αλλά στρογγυλή με ένα αυγό στη μέση που το πηγαίνει αραβωνιασμένη νύφη στην πεθερά. Φεύγουμε για τη Μεγάλη Τετάρτη όπου παίρνουμε το Άγιο Μύρος που μας μυρώνουν οι ιερείς στις εκκλησίες και πάμε στη Μεγάλη Πέμπτη. Μεγάλη Πέμπτη δεν κάνουν πολλές δουλειές οι γυναίκες, πίνουν 3 σταγόνες ξύδι για να συμβολήσουν το όξος του Χριστού. Μπορείς έτσι κατευθείαν πίνουμε το ξύδι, το βοβαρεώνουμε νερό. Φούχτα τους 3 σταγόνες και τις πίνουν για να δείξουν το όξος του Χριστού, για ανάμνηση του Χριστού και να δούνε το μαρτύριο του Χριστού. Επίσης εκείνη τη Μεγάλη Πέμπτη οι περισσότεροι κοινωνάνε, γιατί είναι ο μυστικός δείπνος και η Αγία Κοινωνία, και βάφουν τα κόκκινα αυγά. Συνήθως τα αυγά βάφονται κόκκινα κατά την παράδοση, συμβολίζοντας το αίμα που έτρεξε από τον Σταυρό του Χριστού. Επίσης, τη Μεγάλη Πέμπτη δεν υπάρχει νηστεία του λαδιού και κάνουν τα ντολμαδάκια ή γιαπράκια τυλιγμένα σε αμπελόφυλλα με ρύζι και λάδι. Πάμε τη Μεγάλη Παρασκευή, όπως είναι σήμερα, βοήθειά μας. Η Αγία και Μεγάλη Παρασκευή σημαίνει πένθος, σημαίνει επίσκεψη στα κημητήρια. Είναι η μέρα των νεκρών. Το πρωί της Αγίας και Μεγάλης Παρασκευής που γίνονταν οι ώρες, το παλιό έθιμο ήταν να παίρνουν λαμπάδες όσο το ύψος του ανθρώπου, να τις τοποθετούν δίπλα στο στολισμένο επιτάφιο και να λένε διάφορα μυρολόγια της Παναγιάς και του Χριστού, όπως αυτό. Σήμερον μαύρος ουρανός, σήμερον μαύρη μέρα, σήμερα εσταυρώσανε τον Χριστό, τον πάντων βασιλέα. Αυτό είναι το έθιμο της Μεγάλης Παρασκευής. Φυσικά ακολουθούν οι επιτάφοι κλπ. Δεν κάνουν τίποτα, καμία δουλειά τη Μεγάλη Παρασκευή. Γι' αυτό κλείνουν και τα καταστήματα. Μόνο επίσκεψη στην εκκλησία. Όμως τα καταστήματα μετά το πέρας της. Εντάξει, αυτό για να τροφοδοτήσουν και αυτά είναι κατ' εξαίρεση. Αλλά δουλειές δεν κάνουν ούτε οι νοικοκυρές. Λοιπόν, το Μεγάλο Σάββατο. Το Μεγάλο Σάββατο πάμε στο πρωί στην Πρώτη Ανάσταση, όπου σκορπάνε οι ιερείς στην εκκλησία δαφνόφυλλα και λαμπρίτσες. Τα γνωστά καραγιάννια. Τα λένε καραγάνια γιατί φύονται πάνω στο βουνό σε
σε μέρη όπου υπάρχει πορσελάνιτσο έδαφος, είναι άγριες λεβάντες. Αυτές είναι οι λαμπρίτσες, τις σκορπάνες της εκκλησίας, και ο παπάς σκορπάει. Είναι αρωματικές αυτές. Ναι, είναι αρωματικές όπως η λεβάντα, ναι. Οι νοικοκυρές το Μεγάλο Σάββατο πρέπει να ετοιμάσουν το αρνί για το ψητό στο φούρνο ή για να ετοιμάσουν για τον οβελία στη σούβλα. Και πάμε στη νύχτα της Αναστάσεως, όπου παίρνουμε το Άγιο Φως. Συνηθίζουμε να το παίρνουμε με φαναράκι στο σπίτι και να κάνουμε ένα σταυρό στην είσοδο. Θα δείτε και εγώ έχω στην είσοδο της πόρτας κάθε χρόνο ένα σταυρό από το Άγιο Φως, αφού σταυρώσουν την πόρτα. Φυσικά το βράδυ μετά την Ανάσταση τρώνε το πασχαλινό αρνί, πασχάζουνε που λένε, και συνεχίζει μετά η κρυοφαγία, τσουγκρίζουν τα κόκκινα αυγά, και στον Εσπερινό της Αγάπης, ο οποίος γίνεται ή πρωί ή βράδυ ανάλογα την βούληση του ιερέα, έχουμε το φιλί της αγάπης. Εχθροί και φίλοι αγκαλιάζονται και φιλιούνται για να αλληλοσυγχωρεθούν. Φυσικά το έθιμο των κροτίδων και με τα βαρελότα δεν έχει εκλείψει. Άλλα δύο έθιμα που απομένουν είναι η δεύτερη μέρα της λαμπρής, της διακαινησίμου. Η εβδομάδα η καινούργια, που σημαίνει αναγέννηση μετά την Ανάσταση του Κυρίου. Μεγάλη Παρασκευή, όπως σήμερα ο Χριστός έχει πάει στον Άδη. Την Δευτέρα, την ημέρα της λαμπρής, βγαίνει από τον Άδη, ανασταίνεται λοιπόν, και έχουμε μια καινούρια αναστάσιμη, καινή, διακαινήσιμη, καινούρια εβδομάδα. Τότε λοιπόν γιορτάζει ο Άγιος Γεώργιος, ο στρατιλάτης, και έχουμε τα έθιμα στα εξοκλήσια με τα άλογα που τρέχουν, όπως και στο πυλί, το περίφημο πανηγύρι με τα άλογα που γίνεται στο πυλί και το τρέξιμο. Τελευταία έχουμε την Παρασκευή της διακαινησίμου, η Παναγία γιορτάζει η Ζωοδόχος Πηγή. Η Ζωοδόχος Πηγή, η Παναγία, είναι κάθε Παρασκευή, την πρώτη Παρασκευή μετά του Πάσχα, πριν την Κυριακή του Θωμά, και έχουμε την Παναγία στη θέση Τσουκαλαριά, όπου γίνεται λαϊκό παραδοσιακό πανηγύρι. Αυτά, Μαρία μου, είναι συντομία τα ήθη και τα έθιμα όλου του Πάσχα, ξεκινώντας από τη μεγάλη, την Καθαρά Δευτέρα, και όλη τη Σαρακοστή. Αυτά είναι που είχα να σας πω. Τα οποία... Είναι πλούσιες οι παραδόσεις του τόπου μας, Ξανθή, και νομίζω ότι και οι περισσότερες και η νέα γενιά τα ακολουθεί πιστά. Ακολουθεί, και εμείς οι παλαιοί, οι εκπαιδευτικοί, οι δημοσιογράφοι τα καταγράψαμε σε βιβλία. Εγώ και στο τρίτο μου βιβλίο που βγάζω τώρα έχω καταγράψει όλη τη λαογραφία της ΚΟ, οπότε να τη βρουν τα νέα παιδιά και να την μπορέσουν να διαβάσουν, να δουν τον τρόπο ζωής και πώς τιμούσαν οι παλαιοί τη ξεχωριστά τις γιορτές ο καθένας και το κάθε σπίτι. Κλείνοντας, Ξανθή, να θέλαμε τις ευχές σου. Εγώ θα ευχηθώ σε όλο τον κόσμο, πάνω απ' όλα υγεία, να φύγει αυτή η πανδημία, το άσχημο που βρίσκεται, η ειρήνη να σταματήσει αυτή η φαγωμάρα μεταξύ των ανθρώπων, αδέλφια να σκοτώνονται, Ουκρανοί με Ρώσους, και παντού όπου υπάρχουν έφλεκτες περιοχές, να επικρατήσει ειρήνη και αγάπη στον κόσμο, διότι η ζωή είναι μία και δεν αντικαθίσταται. Εύχομαι καλή Ανάσταση, καλή λαμπρή, με υγεία και χαρά σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ τη Δημοτική Τηλεόραση που με τίμησε με την παρουσία της, και το σε εύχομαι των παιδιών καλό Πάσχα.